Θα έλεγα ότι μέσα στην πολιτική του ΔΟΠΑΤ, που αυτό το χρόνο προσπαθούμε να χαράξουμε θεσμοθετώντας γεγονότα που συμβαίνουν στην πόλη μας, θεωρήσαμε ότι είναι πολύ σημαντικό καταρχήν να έχουμε κάποιες ταινίες προβολής από αυτό το φεστιβάλ, αυτό το art cinema στην ουσία. Στη συνέχεια η κυρία Τερζή που θα παρουσιάσει με το πρόγραμμα μας έκανε μια πολύ δελεαστική πρόταση, τα βραβεία αυτού του φεστιβάλ να γίνουν στην αίθουσα εδώ του Βουλευτικού. Το αποδεχτήκαμε με μεγάλη χαρά και φιλοδοξούμε στο μέλλον η πόλη μας να, εφόσον πληρεί τις προϋποθέσεις και νομίζουμε ότι έχει και κλειστούς και ανοιχτούς χώρους ενδιαφέροντες, θα μπορούσε στο μέλλον να αποτελέσει, να συμμετάσχει σε αυτό το σημαντικό φεστιβάλ που γίνεται και που βεβαίως το ότι είναι διεθνές τα λέει όλα. Την Κυριακή θα περιμένουμε τους πολίτες στο Βουλευτικό στις 7 η ώρα το απόγευμα, όπου ξεκινάει με την απονομή των βραβείων και στη συνέχεια θα ακολουθήσει ένα μουσικό πρόγραμμα με την δική μας τη χοροδία του ΔΟΠΑΤ με 6-7 τραγούδια από τον ελληνικό κινηματογράφο, έτσι για να είναι και θεματικό. Θα προσφέρουμε ένα κρασί μετά στους πολίτες εδώ και μπορούν έτσι πολύ ωραία με το κρασί τους να παρακολουθήσουν τις βραβευμένες, νομίζω, έτσι κυρία Τερζή, ωραία, τις βραβευμένες λοιπόν ταινίες μεγάλου και μικρού μήκους. Το 6ο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Γέφυρες προβάλλει στο Αλκιονής Art Cinema στην Αθήνα και σε χώρους τέχνης σε όλη την Ελλάδα ταινίες μεγάλου και μικρού μήκους του Διεθνούς Ανεξάρτητου Κινηματογράφου με την παρουσία σκηνοθετών. 15 με 25 Οκτωβρίου, Πανελλήνια Γέφυρα Δημιουργίας με τα νέα ταλέντα της παγκόσμιας κινηματογραφικής σκηνής να διαγωνίζονται για το Χρυσό Πήγασο. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία στην πρώτη Βουλή της Ελλάδος, στο Βουλευτικό, το Ναύπλιο. Είναι καταπληκτικός ο χώρος και είμαστε ευγνώμονες στο Δήμο Ναυπλιαίων για την πολύ ωραία πρόσκληση που μας έκανε να κάνουμε εδώ το τελείωμα του φεστιβάλ, τη λήξη του φεστιβάλ Γέφυρες, την 6η διοργάνωσή του, στο πολύ όμορφο Ναύπλιο. Αυτή τη χρονιά το διευρύναμε το φεστιβάλ σε 12 πόλεις, με προβολές σε 12 πόλεις. Είχε ξεκινήσει από την Κορινθία, όπως όλοι ξέρετε, Κόρινθο, Λουτράκι και Κιάτο. Οπότε φέτος ανοίξαμε λίγο παραπάνω, πήγαμε και Αλεξανδρούπολη, Νάξο, Πτολεμαΐδα, Ρέθυμνο, Χαλκίδα, Τρίκαλα, Κοζάνη και καταλήγουμε στο γραφικότατο Ναύπλιο. Το φεστιβάλ είναι διεθνές με συμμετοχές σκηνοθετών από όλο τον κόσμο με ταινίες μεγάλου και μικρού μήκους. Έχουμε και πανελλήνιες και παγκόσμιες πρεμιέρες στο φεστιβάλ. Έχω την τιμή να έχω δίπλα μου και τον Τάκη τον Βογόπουλο, ένας πρωτοεμφανιζόμενος σκηνοθέτης από το με τίτλο Λέων της Πεντέλης, και τον κύριο Σοκράτη Λαμπρόπουλο, συνεργάτης από το 2008 που ξεκινήσαμε το φεστιβάλ, από την Κόρινθο. Είναι και ο καλλιτέχνης που έχει φιλοτεχνήσει το έπαθλο του φεστιβάλ Γέφυρες, το Χρυσό Πήγασο. Ο Πήγασος στην αρχαιότητα, όπως όλοι γνωρίζουμε, ήταν το άλογο των μουσών, το οποίο είπευαν οι ποιητές και πηγαίνουν στο καλλιτεχνικό στερέωμα. Έτσι και εμείς ως φεστιβάλ θέλουμε να αναδεικνύουμε καλλιτέχνες που έχουν αυτή τη δυναμική, οι ταινίες τους να προβληθούν, να ξεκινήσουν από την Ελλάδα, από τον Ναύπλιο και να πάνε στα πέρατα του κόσμου. Το πρόγραμμα θα είναι πολύ όμορφο στην τελετή λήξης, με καλλιτεχνικό πρόγραμμα που έχει επιμεληθεί η ΔΟΠΑΤ, και θα παρουσιάσει η ηθοποιός Ελένη Πετροπούλου και θα δούμε στο τέλος τις βραβευμένες ταινίες που ακόμη δεν γνωρίζουμε. Είναι Διεθνής Κριτική Επιτροπή, πενταμελής, αποτελείται από Ινδό παραγωγό τον Βιβέκ Σιγκάνια, τον Αμερικάνο παραγωγό George F. Robertson, τον Κινέζο σκηνοθέτη παραγωγό σεναριογράφο Χουκ Σουγιάνγκ, με πολύ μεγάλη φιλμογραφία και στην Κίνα και καθηγητή στο Πανεπιστήμιο του Πεκίνου, τον πρόεδρο των κινηματογραφικών λεσχών Ελλάδος, τον κύριο Καλαντίδη, και την κυρία Ντέπη Βρετού, που είναι υπεύθυνη για το εκπαιδευτικό και πολιτιστικό πρόγραμμα και ψυχαγωγικό της ΕΡΤ. Είναι γύρω στις 25 ταινίες. Αυτές τα βραβεία είναι αρκετά. Θα δοθούν γύρω στα 12 βραβεία στις ταινίες μεγάλου μήκους, και στις μικρού μήκους θα έχουμε καλύτερη μικρού μήκους, καλύτερη σκηνοθεσία, καλύτερη φωτογραφία και καλύτερη ταινία τεκμηρίωσης και φυσικά και πρωτοεμφανιζόμενου σκηνοθέτη.
Λέγομαι Τάκης Βογόπουλος, είμαι σκηνοθέτης και ηθοποιός. Συμμετέχω σε πρώτη πανελλήνια προβολή με την ταινία μου «Ο Λέων της Πεντέλης» στα πλαίσια του Διεθνούς Φεστιβάλ Γέφυρες και είμαι πολύ ευτυχής που συμμετέχει και η πόλη του Ναυπλίου, γιατί δεν σας κρύβω ότι κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων επισκέφθηκα το Ναύπλιο, εμπνεύστηκα πολύ, αγόρασα κάποια σουβενίρ, κάποιες ρέπλικες όπλων που χρησιμοποίησα στην ταινία μου. Το μόνο που δεν καταφέραμε είναι να κάνουμε κάποιες σκηνές εδώ, εξαιτίας του προϋπολογισμού, αλλά αισθάνομαι πολύ καλά που είναι μια πόλη που την αγαπώ πολύ, το Ναύπλιο, που την έχω επισκεφθεί επανειλημμένως. Η ταινία μου θα προβληθεί στον κινηματογράφο Λαΐδα της Κορίνθου την Παρασκευή στις 10:30 και το Σάββατο 24 του μηνός στο Λουτράκι, στο Αλεξάνδριο Συνεδριακό Κέντρο στις 9:30 το βράδυ. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω έκτη συνεχόμενη χρονιά την κυρία Πέτρα Τερζή, με την οποία συνεργαζόμαστε όλα αυτά τα χρόνια και πραγματικά κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια έτσι ώστε αυτό το Διεθνές Φεστιβάλ να εδραιωθεί και να γίνει κάθε χρόνο καλύτερο. Αυτό που θεωρώ πολύ σημαντικό είναι για τους νέους πρωτοεμφανιζόμενους σκηνοθέτες που έρχονται σε αυτό το φεστιβάλ είναι ότι πραγματικά αυτοί που κερδίζουν και μπαίνει στην ταινία τους αυτή η μικρή Δαφνούλα που προέρχεται από το φεστιβάλ της Κορίνθου και τώρα από ένα διεθνές φεστιβάλ, που ούτως άλλως ήταν διεθνές φεστιβάλ, αλλά τώρα αυτό ανοίγει και γίνεται έτσι πιο... Το όνομα Bridges, δηλαδή γέφυρες, τελικά νομίζω ότι παίρνει σάρκα και οστά φέτος. Αυτοί λοιπόν οι σκηνοθέτες που παίρνουν αυτή τη μικρή Δαφνούλα, αυτό το μικρό βραβείο από εμάς, τελικά συνεχίζουν και προχωρούν και σε διεθνές επίπεδο. Και αυτό μπορείτε να το δείτε. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή προσπάθεια. Κάθε χρόνο εμείς εργαζόμαστε αφιλοκερδώς, γιατί όλο το φεστιβάλ έτσι λειτουργεί, για όλη αυτή την ιστορία.